Πάμε να κάνουμε unboxing το Mobistar, το πρώτο κινητό για παιδιά. Ανοίγοντας το κουτί του Mobistar θα βρεις φυσικά το κινητό μαζί με την προστατευτική του θήκη και ένα λουράκι που τοποθετείται στο λαιμό για να το προστατεύει από τις πτώσεις. Το κουμπί που βλέπετε εδώ είναι το κουμπί SOS, το οποίο μπορεί να πατήσει το παιδί σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Ενώ στο πλάι υπάρχει η ειδική θύρα που μπορεί να τοποθετηθεί η κάρτα SIM για να μπορεί το παιδί να λαμβάνει αλλά και να πραγματοποιεί κλήσεις. Πατώντας συνεχόμενα το κουμπί SOS, το κινητό καλεί απευθείας την επαφή έκτακτης ανάγκης που έχετε ορίσει. Μέσα από την εφαρμογή Family Link, ο γονιός μπορεί να ενεργοποιήσει διάφορες λειτουργίες γονικού ελέγχου, όπως ο χρόνος χρήσης του κινητού, καθώς επίσης και τις εφαρμογές τις οποίες μπορεί να έχει πρόσβαση στο παιδί. Το Mobistar διαθέτει φυσικά διπλή κάμερα, μία μπροστά και μία πίσω, για να μπορεί το παιδί να πραγματοποιεί βιντεοκλήσεις αλλά και να βγάζει φωτογραφίες και βίντεο. Πρόκειται για ένα απόλυτα kids-friendly κινητό, το οποίο φέρει ειδικό μπλε φίλτρο που προστατεύει την όραση των παιδιών, εξασφαλίζοντας ασφαλή χρήση ακόμα και σε εκτεταμένες χρονικές περιόδους χρήσης. Το μέγεθός του είναι ειδικά σχεδιασμένο για παιδικά χεράκια, ενώ η κατασκευή του από μαλακή σιλικόνη το καθιστά εύχριστο και φορητό. Επίσης, ο γονιός μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να δει πού βρίσκεται το παιδί μέσα από το δικό του κινητό. Τι άλλο να ζητήσει κανείς από ένα παιδικό κινητό? Kidoboo, amazing as you!